Γεια σας κυρίες και κύριοι. Πριν από 10 χρόνια γεννήθηκε η οδοντιατρική κλινική Έντομακ στη Γευγελή. Η ιδέα να έχουμε αυτό το υποκατάστημα της κλινικής μας εδώ στα σύνορα με την Ελλάδα με έδεσε με εσάς αγαπητοί μου Έλληνες ασθενείς, γιατί με το έργο μου ανακάλυψα μέρος του εαυτό μου. Όσοι με γνωρίζουν και έχουν γίνει ασθενείς μας, ξέρουν ήδη ότι είμαι και εγώ ελληνικής καταγωγής. Η μητέρα μου είναι Ελληνίδα, ο πατέρας της ήταν από το Κρόκο Κοζάνη και η μητέρα της από τα Γιάννενα. Το ελληνικό μου επώνυμο και από τις δύο οικογένειες είναι Μητράγκας και Πετσίνη. Ενώ το όνομά μου, το Μετασεύσκη, είναι από την πλευρά των πατέρα μου. Αυτό το προσωπικό στοιχείο θέλω να το μοιραστώ δημόσια μαζί σας και σε αυτό το βίντεο, γιατί θέλω να νιώσετε σαν να μην έχετε αφήσει την Ελλάδα για να πάτε σε έναν ξένο τόπο κάθε φορά που έρχεστε στην Έντομακ στη Γευγελή. Είστε σαν στο σπίτι σας και η Έντομακ είναι το σπίτι σας. Το όραμά μου έφτασε σήμερα την Έντομακ στο υψηλότερο επίπεδο. Δεν ήταν εύκολο, αλλά με σκληρή δουλειά και αυτοπιταρχία καταφέραμε να επιβάλλουμε ένα αναγνωρίζιμο στυλ, υψηλή ποιότητα και ευγενική στάση απέναντι σε όλους όσους άνοιξαν την πόρτα μας. Στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο να ξεπεραστεί η κακή δημοσιότητα που πραγματοποίησαν πολλοί οδοντίατροι στην Ελλάδα όσον αφορά την υγιεινή, την εργασία, την ασφάλεια και γενικά όλα όσων σχετίζονταν με το έργο μας εδώ. Αλλά εσείς, αγαπητοί ασθενείς, με το πλήθος και το μεγάλη εμπιστοσύνη σας σε εμάς, μας βοηθήσετε να ξεχάσουμε αυτές τις αρχικές δυσκολίες και αναπόδιες. Γνωρίζαμε ότι μόνο με τη σκληρή δουλειά καθημερινά τα κάνουμε το χαμόγελο σας να είναι ο αγγελιόφορος που τα αρνείται κάθε κακό σχολείο που απευθύνεται σε μας. Σήμερα, μετά από 10 χρόνια, έχουν αναγνωρίσει την εργασία μας όχι μόνο οι ασθενείς μας, αλλά και πολλοί οδοντίατροι εδώ. Πολλά οδοντιατρικά κέντρα έχουν ανοίξει στο Γευγελή, προσπαθώντας να φτάσουν στο επίπεδο την Έντομακ. Μερικά από αυτά αντιγράφουν τη διοίκηση και τις υπηρεσίες μας. Ωστόσο, η Έντομακ είναι μια ιατρική εταιρεία που εισήλθε πρόσφατα στην πρώτη επεντάδα με την καλύτερη ποιότητα, τις πιο οργανωμένες και πιο πολυαριθμές κλινικές στην νότιο-ανατολική Ευρώπη. Η ομάδα μας σήμερα έχει περίπου 70 υπάλληλους. Περιλαμβάνει οδοντίατρους, ειδικός οδοντίατρους, βοηθός οδοντιατριών, οδοντοτεχνίτες, ειδικός στα κεραμικά, τρισδιάστητους γραφίστες, φωτογράφους, οδηγός και διακήτικο προσωπικό. Η ομάδα μας είναι μία από τις καλύτερες στα Βαλκάνια. Είμαστε διαπιστευμένοι σε πολλές παγκόσμιες ενώσεις και μέντορες μας είναι μερικές από τις καλύτερες εταιρείες στον κόσμο. Επενδύουμε συνεχώς στην εκπαίδευση μας και προσπαθούμε να είμαστε από τους καλύτερους στον κόσμο. Η δουλειά μας είναι δημόσια διαθέσιμη σε όλους μέσα από το διαδίκτυο. Ο εξοπλισμός των κλινικών μας και των οδοντιατρικών εργαστηριών μας είναι σύμφωνος με τα πιο σύγχρονα παγκόσμια πρότυπα τεχνικών και τεχνολογίας. Ως ομάδα έχουμε εξαπλωθεί σε πολλά μέρη στη χώρα μας. Σκοπός αυτό το βίντεο είναι να εκφρασούμε δημόσια την ευγνωμοσύνη μας σε όλους εσάς που είστε ασθενείς μας και να ευχαριστούμε εκ των προτέρων όλους εσάς που τα αποφασίστε να μας επισκεφτείτε στο μέλλον και να αναθέσετε σε εμάς την στοματική σας υγεία. Πιστέψτε με, δεν τα κάνετε λάθος. Είστε σε καλά χέρια. Θα έχετε ένα νέο χαμόγελο για μια νέα ζωή. Τα λέμε.